Παπαδοπούλου. Θα συνεχίσουμε με τις ανακοινώσεις των προτάσεων της ομάδας από τον εμπνευστή της ομάδας Ακαδέμια, τον Μιχάλη Βασίλα, ο οποίος με πάθος και πείσμα, θα τα πω, με πάθος και πείσμα, ξεκίνησε μόνος του στην αρχή. Θα το πω έτσι διακριτικά, χλεβάστηκε λίγο. Με το πείσμα του όμως μας έδειξε, φτάσαμε μέχρι εδώ, να έχουμε μαζί μας ανθρώπους που... Να σε βλέπω αν μπορώ. Δεν θέλει να πω, αλλά δεν θα πω. Ο Μιχάλης λοιπόν θα μας ανακοινώσει τις προτάσεις της ομάδας, μαζί με τη Τζέννη. Λοιπόν, θέλω να σας πω ότι οι προτάσεις αυτές είναι μία ανάγκη εσωτερική από όλη την ομάδα της Ακαδέμιας και έχει βγει μετά από πολλή σκέψη, πολύ κόπο, πολλή έρευνα και πολλή μελέτη. Λοιπόν, οι προτάσεις της ομάδας Ακαδέμιας για την Ακαδημία Πλάτωνος. Θέλουμε η Ακαδημία Πλάτωνος να γίνει μια περιοχή αντάξια της ιστορίας της. Θέλουμε κάθε επισκέπτης, Έλληνας ή ξένος, μαθητής, φοιτητής, φιλόσοφος ή απλός πολίτης, να έρχεται εδώ για να γνωρίσει την ιστορία της φιλοσοφίας και τους μεγάλους Έλληνες αρχαίους φιλοσόφους, να γνωρίσει τις ρίζες του δυτικού πολιτισμού. Θέλουμε να έρχεται εδώ για να γνωρίσει τον τόπο που ιδρύθηκε η πρώτη Ακαδημία του κόσμου, η Πλατωνική Ακαδημία, ως ένα κέντρο έρευνας των επιστημών και της φιλοσοφίας. Οι προτάσεις μας είναι μία απάντηση στο ερώτημα πώς θέλουμε να είναι η Ακαδημία Πλάτωνος σύμφωνα με την ιστορία και τον πολιτισμό της. Η Ακαδημία Πλάτωνος είναι μία συνοικία με ταυτότητα που γράφει ότι εδώ, στους κήπους του Ακάδημου, καλλιεργήθηκε η γνώση μέσα στο αρχαίο γυμνάσιο, μέσα στους κήπους των φιλοσόφων, μέσα στην Πλατωνική Ακαδημία, μέσα στο άλσος του Ακάδημου. Οι προτάσεις μας στρέφονται σε δύο κατευθύνσεις. Α κατεύθυνση. Η Ακαδημία Πλάτωνος ως χώρος ιστορικής μνήμης. Πρώτον, να ιδρυθεί πάρκο φιλοσοφίας. Το μοναδικό πάρκο φιλοσοφίας σε όλο τον κόσμο. Το εφιστάμενο πάρκο της Ακαδημίας Πλάτωνος να μετατραπεί από ένα συνηθισμένο συνοικιακό πάρκο σε ένα πάρκο φιλοσοφίας. Να είναι αφιερωμένο στην αρχαία ελληνική φιλοσοφία. Δεύτερο, να αναπλαστεί με μονοπάτια, μαρμάρινες κρίνες, ανοιχτό θέατρο για εκδηλώσεις. Να τοποθετηθούν επιγραφές με αρχαιολογικό περιεχόμενο, αγάλματα Ελλήνων φιλοσόφων, του Σοκράτη, του Πλάτωνα, του Αριστοτέλη, του Πυθαγόρα, του Επίκορου, να στηθούν μαρμάρινες στήλες με αρχαία φιλοσοφικά ρητά. Να δημιουργηθεί αρχαιολογικό μουσείο Ακαδημίας Πλάτωνος και δημοσίου σήματος. Να ενταχθεί σε αυτό και το ψηφιακό μουσείο του Πλάτωνος. Προτείνουμε τα αρχαιολογικά ευρήματα από την περιοχή της Ακαδημίας Πλάτωνος που βρίσκονται στις αποθήκες να τοποθετηθούν στον περιβάλλοντα χώρο του ψηφιακού μουσείου, λειτουργώντας έτσι ως υπαίθριο μουσείο. Επομένως, ο κάθε επισκέπτης θα έχει τη δυνατότητα να γνωρίσει την ιστορία της περιοχής της Ακαδημίας Πλάτωνος και σε ψηφιακή μορφή, αλλά και διαζώσεις μέσω των αρχαιολογικών ευρημάτων. Να ενωθούν με πεζόδρομους οι αρχαιολογικοί χώροι. Ακαδημία Πλάτωνος, δημόσιο σήμα κεραμικός. Και δεύτερο, Ακαδημία Πλάτωνος, Ήπιος Κολωνός. Να διοργανώνεται κάθε χρόνο από την 4η Δημοτική Κοινότητα και την ομάδα Ακαδέμια και άλλους συλλόγους την πρώτη Κυριακή του Νοεμβρίου ο ιστορικός περίπατος από την Ακαδημία Πλάτωνος στο λόφο της Ακρόπολης με την ονομασία «Ο δρόμος της Λαμπαδιδρομίας», που γίνονταν στα Μεγάλα Παναθήναια και είχε ως αφετηρία το βωμό του Προμηθέα που ήταν στην είσοδο του άλσους του Ακάδημου, πέρναγε από το δημόσιο σήμα, δίπυλο, αρχαία αγορά και κατέληγε στο βωμό της Αθηνάς επάνω στο λόφο της Ακρόπολης. Να μετονομαστεί η οδός Τρυπόλεως που ενώνει το άλσος της Ακαδημίας Πλάτωνος με το λόφο του Ιππίου Κολωνού σε οδό Ιππίου Κολωνού. Να ενωθεί τοπογραφικά το άλσος. Σήμερα το άλσος, όπως γνωρίζετε, τεμαχίζεται σε 3 τμήματα από τους δρόμους Δράκοντος και Μοναστηρίου. Να τιμηθεί επίσημα από την πολιτεία ο Παναγιώτης Αριστόφρον, ο οποίος ήταν χορηγός και επικεφαλής των πρώτων αρχαιολογικών ανασκαφών στην Ακαδημία Πλάτωνος.
Να στηθεί μέσα στο άλσος η πρωτομή του Παναγιώτη Αριστόφρονα, να μετονομαστεί η οδός μοναστηρίου σε οδό Παναγιώτη Αριστόφρονα. Να κηρυχθεί το άλσος της Ακαδημίας Πλάτωνος χώρος παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς από την UNESCO.